Κύριε Πρίτανη, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητές φοιτήτριες, φοιτητές, κυρίες και κύριοι, είναι με μεγάλη μου χαρά που σας καλωσορίζω εκ μέρους της Σχολής Οικονομικών Επιστημών και Διοίκησης σε μια ξεχωριστή, σημαντική εκδήλωση με έναν ξεχωριστόν άνθρωπο που τιμά τον ελληνισμό. Είναι ο μόνος Έλληνας ανά την Ιφίλιο, ο οποίος έχει τιμηθεί με τη μεγαλύτερη διάκριση στον κλάδο. Ο Σερ Χριστόφορος Πισαρίδης. Τον έχουμε σήμερα μαζί μας που θα μας διαφωτίσει για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που μας αφορά όλους, ειδικότερα τον τελευταίο χρόνο και μετά το δημοψήφισμα στην Αγγλία τον Ιούνιο για το λεγόμενο Brexit. Το θέμα αφορά και την Κύπρο, αφορά ολόκληρη την Ευρώπη και θα μας ενημερώσει για τις συνέπειες του Brexit σε ολόκληρη την Ευρώπη και στην Κύπρο. Ήταν κάτι απρόσμενο. Οι περισσότεροι από εμάς δεν το περιμέναμε. Και αυτό φαίνεται και από την αντίδραση των αγορών. Διότι αν οι αγορές το περιμέναν, δεν θα αντιδρούσαν τόσο πολύ. Και είχαμε δει ότι ανά την Ιφίλιον, με την ανακοίνωση του Brexit, οι αγορές είχαν χάσει περίπου 2-3 εκατομμύρια ευρώ. Και τα χρηματιστήρια στο Λονδίνο είχαν πέσει περίπου 10%. Όσον αφορά την επίδραση στην Αγγλία, εκτός από ότι είχαν πέσει τα χρηματιστήρια, η στελίνα έχει πέσει σε πολύ μεγάλο βαθμό στα χαμηλότερα επίπεδα τα τελευταία 30 χρόνια έναντι του δολαρίου. Οι οίκοι αξιολόγησης υποβάθμισαν την Μεγάλη Βρετανία και αυτές ήταν κάποιες συνέπειες. Όμως ο περισσότερος κόσμος περίμενε οι συνέπειες αυτές να συνεχίσουν. Η επίδραση να ήταν ακόμη χειρότερη. Ευτυχώς έχουν αλλάξει κάπως τα δεδομένα, οι αγορές έχουν ανακάμψει, η εμπιστοσύνη του κόσμου στην Βρετανική αγορά ανακάμπτει και αυτό πιστεύω είναι ένα θετικό στοιχείο για όλους εμάς τους Ευρωπαίους. Όσον αφορά την Κύπρο, γνωρίζετε όλοι. Έχουμε πολύ στενούς δεσμούς με την Αγγλία, οικονομικούς σε πολύ μεγάλο βαθμό. Το εμπορικό ισοζύγιο σχετίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό με τις εξαγωγές και εισαγωγές στη Μεγάλη Βρετανία, περίπου κοντά στο 10%. Αρκετοί από εσάς που είσαστε και φοιτητές, ίσως σκοπεύετε να πάτε μελλοντικά να σπουδάσετε στην Αγγλία. Μας επηρεάζει τον Brexit ή δεν μας επηρεάζει? Είναι κάποια από αυτά τα θέματα που θα μας διαφωτίσει και ο κύριος Πισαρίδης. Είμαστε έτοιμοι ως κυπριακή οικονομία για τις συνέπειες, αν υπάρξουν οποιασδήποτε συνέπειες στην κυπριακή οικονομία? Άλλα θέματα που μας αφορούν έχουν σχέση με ευκαιρίες. Πολλοί μιλάμε για challenges όσον αφορά τον Brexit. Εμείς μπορούμε να το κάνουμε ευκαιρία? Ένα θέμα το οποίο θα μας διαφωτίσει επίσης ο κύριος Πισαρίδης. Είναι η πρώτη χώρα, η πρώτη μεγάλη χώρα μετά από το 1982 από τον Greenland που βγαίνει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλοι ευελπιστούμε ότι θα είναι η πρώτη μεγάλη και η τελευταία. Έτσι θέλουμε να πιστεύουμε. Όμως υπάρχουν κάποιες τάσεις στην Ευρώπη. Τάσεις από Γάλλους, τάσεις από Ιταλούς και ευελπιστούμε ότι θα βρεθούν κάποιες λύσεις ούτως ώστε να είναι η πρώτη και η τελευταία. Είναι αυτά τα θέματα τα οποία θα συζητήσει και θα μας διαφωτίσει σήμερα ο κύριος Πισαρίδης. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους μεγάλους χορηγούς αυτής της εκδήλωσης, την RCP Bank, και τους ευχαριστούμε ιδιαιτέρως, και επίσης ευχαριστούμε τον χορηγό επικοινωνίας, ειδικές εκδόσεις Καθημερινή. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον Πρίτανη του Πανεπιστήμιου Κύπρου, τον κύριο Κωνσταντίνο Χριστοφίδη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ.
Καλησπέρα σας. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητές φοιτήτριες και αγαπητοί φοιτητές, χαίρομαι γιατί απόψε είστε εδώ αρκετοί για να ακούσουμε τον αγαπητό συνάδελφο Χριστόφορο Πισσαρίδη. Θα είμαι πολύ σύντομος. Εγώ ως φοιτητής το 1985 στη Γαλλία θυμάμαι έτσι έντονα εκείνη τη σκηνή όταν ο καγκελάριος της Γερμανίας Helmut Kohl, της Δυτικής Γερμανίας τότε, και ο Φρανσουά Μιτερά, περπατώντας με τα χέρια δεμένα προς το μνημείο των πεσόντων της Νορμανδίας, πήγαν να αφήσουν κάποια στεφάνια σε αυτούς που πέθαναν και στους συμμάχους και στους Γερμανούς στρατιώτες. Εκείνες οι εικόνες έδιναν μεγάλες ελπίδες γιατί έδειχναν αυτή την πορεία ενοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς από τότε μέχρι σήμερα έχουν αλλάξει πολλά τα πράγματα. Η εμπιστοσύνη απέναντι στους θεσμούς είναι πλέον σχεδόν στο μηδέν. Άρα πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα για να ξαναβρούμε την πορεία μας. Γιατί η Ευρώπη χωρίς την Ένωση δεν μπορεί να υπάρξει. Πρέπει να πω επίσης ότι ελπίζω η σημερινή ομιλία να είναι μια ομιλία γύρω από την Βρετανική έξοδο και να μην χρειαστεί στα επόμενες εβδομάδες, επόμενους μήνες να μιλήσουμε για το Italexit. Γιατί δυστυχώς τα πράγματα φαίνεται ότι δεν πάνε πάρα πολύ καλά. Η Ευρώπη είναι το σπίτι μας, είναι η κοινή μας γειτονιά και θα πρέπει να εργαστούμε όλοι μαζί για να την ξαναφτιάξουμε. Αγαπητέ Χριστόφορε, χαίρομαι απόψε που είσαι μαζί μας. Είναι μεγάλη μας τιμή, μεγάλη μας χαρά. Είσαι ένας άνθρωπος που ξέρει πάρα πολύ καλά την βρετανική πραγματικότητα και είμαι σίγουρος ότι η ομιλία σας θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ όλους. Χαίρομαι που σας βλέπω εδώ. Και ξεκινώ χωρίς πολλές διατυπώσεις. Λοιπόν, για να μιλήσει κανείς για Brexit σήμερα μπορεί να πει πάρα πολλά και δυστυχώς έχω πέσει σε αυτή την παγίδα και αυτή ίσως να είναι η τρίτη ομιλία που κάνω για Brexit μετά το δημοψήφισμα και κάθε φορά έχω πολύ περισσότερες διαφάνειες από ό,τι ο χρόνος μου επιτρέπει και αυτό το πρόβλημα το έχω και απόψε κυρίως. Αυτό που θέλω να δώσω περισσότερη έμφαση απόψε είναι η επιπτώση του Brexit για την Ευρώπη παρά για την Αγγλία. Αλλά αναπόφευκτα μιλήσουμε για τις επιπτώσεις για την Ευρώπη, θα πρέπει να μιλήσουμε και το τι γίνεται στην Αγγλία και ποιες οι σχέσεις μετά το Brexit μεταξύ Αγγλίας και Ευρώπης. Γι' αυτό που θα κάνω είναι θα ξεκινήσω με ένα σύντομο ιστορικό, το οποίο θα ξέρετε περισσότεροι από εσάς, αλλά νομίζω είναι σημαντικό να το πούμε για να δούμε πώς έχει φτάσει εδώ που έχει φτάσει η σχέση μεταξύ Μεγάλης Βρετανίας και Ευρώπης. Μετά θα μιλήσω για και η πιθανή σχέση της Μεγάλης Βρετανίας με την Ευρώπη μετά το Brexit και μετά ποιες θα είναι οι επιπτώσεις για την Ευρώπη μου είναι και το κυριότερο θέμα που θα ήθελα να θίξω απόψε. Λοιπόν, ξεκινούμε με το ιστορικό. Όπως θα ξέρετε, η διαδικασία ενοποίησης της Ευρώπης ξεκίνησε αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ο κυριότερος λόγος που έγινε είναι για να φέρει ειρήνη στην Ευρώπη. Δεν ήταν περισσότερο οικονομικά ωφέλη, αλλά είναι, όπως είπε και ο Schuman που έκανε το πρώτο Schuman Declaration, ήταν για να κάνει ένα νέο πόλεμο στην Ευρώπη unthinkable. Λέει not only impossible but unthinkable. Δηλαδή γιατί η ιδέα του Σούμαν ήταν πως αν οι χώρες της Ευρώπης συνδέσουν τις οικονομίες τους τόσο πολύ στενά η μια με την άλλη, θα είναι αδύνατο να γίνει πόλεμος ξανά στην Ευρώπη. Και ξεκίνησε αυτό το 1951 με τη συνθήκη των Παρισίων, η οποία δημιούργησε την Ευρωπαϊκή Κοινότητα Άνθρακα και Χάλιβα, που ανάγκαζε την
τη Γαλλία να αγοράζει γερμανικό χάλιβα και αντιστρόφως για να συνδέσει τις οικονομίες τους. Μετά υπήρχαν διάφορες άλλες μικρές συνθήκες και καταλήξαμε στη συνθήκη της Ρώμης στις 25 Μαρτίου του 1957 που δημιούργησε την ΕΟΚ. Και τελευταία φορά που ήμουν σε ένα μεγάλο οικονομικό φόρουμ μιλούσε ο Ρέντζι, ο πρωθυπουργός της Ιταλίας, και λέει 25 Τρίτου του 2017 θα γίνει, είναι η 60η επέτειος, θα μαζευτούμε όλοι στη Ρώμη και θα είναι ένα νέο ξεκίνημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά όπως ακούσαμε μπορεί το νέο ξεκίνημα να είναι χωρίς την Ιταλία ως τις 25 Μαρτίου. Αυτό είναι το σχέδιο του κυρίου Ρέντζι. Λοιπόν, στην αρχή αυτό έκανε ο Σιούμαν και ο Μονέ μαζί. Ήταν οι 6 πρώτες χώρες, δηλαδή Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία και Βέλγιο, Ολλανδία, Λουξεμβούργο, οι κάτω χώρες. Και αυτό που σχημάτισαν το 1958 ήταν μια τελωνειακή ένωση, το Customs Union, όπως λέγεται στη διεθνή ορολογία. Βασικά το τι σημαίνει το Customs Union είναι ότι δεν έχουν δασμούς προϊόντων μεταξύ τους στο εμπόριο και έχουν έναν κοινό δασμό για εμπόριο με τρίτες χώρες. Οπότε οι αποφάσεις για το τι συμφωνίες θα κάνεις με τρίτες χώρες δεν τις παίρνει κάθε χώρα ξεχωριστά, αλλά το σύνολο των χωρών. Αυτό που ήταν σημαντικό είναι ότι τότε ο Σιούμαν ήταν πρωθυπουργός της Γαλλίας αμέσως μετά τον πόλεμο και μετά υπουργός εξωτερικών της Γαλλίας, μετά που είχε υπηρετήσει σαν πρωθυπουργός. Αυτό που είχε φτιάξει είναι 4 υπερεθνικούς θεσμούς, το Συμβούλιο Υπουργών, την Βουλή, την Επιτροπή και τον τέταρτο δεν το θυμάμαι, αλλά υπάρχει και τέταρτος κάπου, οι οποίοι υπάρχουν και σήμερα ακόμα και με έναν πρόεδρο που είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής. Σήμερα είναι ο Γιούνκερ, ο πρόεδρος ήταν ο Μονέ νομίζω. Η Βρετανία τότε, όταν είχε πρωτοδημιουργηθεί η ΕΟΚ, όπως λέγονταν τότε, δεν ενδιαφερόταν καθόλου. Ακόμα είχε την αυτοκρατορία. Μόλις είχε διαπλακεί στον πόλεμο του Σουέζ, δεν ήταν βέβαια ακόμα θα άφηναν τις απικίες της Αφρικής γενικά και λέγανε πως είχαν μια ιδιαίτερη σχέση με την Αμερική και η Ευρώπη δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Το 1961 όμως, 3 χρόνια μόνο αργότερα, αναθεώρησαν τη στάση τους γιατί κατάλαβαν πως θα έχαναν την αυτοκρατορία. Η εξακουστή Winds of Change ομιλία του Μακμίλαν που έλεγε πως θα αφήσουν τις απικίες πλέον. Αλλά το κυριότερο που τους έσπρωξε προς την Ευρώπη είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες τότε έπαιρναν στάση ίσως πιο φιλική προς την Ευρώπη παρά προς την Αγγλία. Δηλαδή, ξακουστεί η επίσκεψη του Κέννεντι για παράδειγμα στη Γερμανία που είπε στα γερμανικά αυτός ο τείχος πρέπει να πέσει. Και έτσι έκαναν αίτηση το 1961 για να μπουν στην κοινή αγορά, αλλά τους απέρριψε ο Ντεκόλ, γιατί είπε πως δεν είναι έτοιμη ακόμα η Αγγλία να γίνει ευρωπαϊκή χώρα. Ξανά έκαναν αίτηση το 1966 και πάλι ο Ντεκόλ τους είπε όχι. Και όταν ο Ντεκόλ βγήκε από την εξουσία, από την προεδρία του 1969, νομίζω πέθανε το 1970 αμέσως μετά, ξανά έκαναν αίτηση και έγιναν δεκτοί. Μαζί με την Αγγλία έκαναν αίτηση και άλλες 3 χώρες, η Ιρλανδία, Δανία, Νορβηγία. Η Ιρλανδία και η Δανία είχαν δημοψήφισμα το οποίο ήταν θετικό και έτσι μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Νορβηγία είχε δημοψήφισμα το οποίο ήταν αρνητικό. Μάλιστα η Νορβηγία είχε αρχίσει προετοιμασίες για να μπει στην κοινή αγορά τότε, αλλά μετά το δημοψήφισμα σταμάτησε και ακόμα συνεχίζει να βρίσκεται στην ίδια θέση όπως πριν. Τώρα, αμέσως μετά την είσοδο στην ΕΟΚ,
Η τότε συντηρητική κυβέρνηση έχασε τις εκλογές, μπήκε ο Χάρολντ Βίλσον με εργατική κυβέρνηση και είπε πως δεν του άρεσαν οι όροι με τους οποίους μπήκε η Αγγλία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θέλει να κάνει δημοψήφισμα και υπό νέους όρους είπε πως είχε κάνει την διαπραγμάτευση για νέους όρους, αν και βασικά τίποτα δεν άλλαξε. Αλλά υποστήριξαν το δημοψήφισμα όλα τα κόμματα της Βουλής και 67% του ψήφου ήταν θετικό, έτσι έμεινε στην ΕΟΚ η Αγγλία μετά το 1974. Τώρα, τίποτα σημαντικό δεν έγινε ως το δεκαετία του 80, όταν έγινε η Θάτσερ πρωθυπουργός της Αγγλίας και της Θάτσερ της είχε φανεί πως η Αγγλία συνεισέφερε πάρα πολλά στα κοινά ταμεία. Έλεγε από τότε έγινε ανάπτυξη μεγάλη της Γερμανίας, της Ιταλίας, θα πρέπει να συνεισφέρουν περισσότερα. Αυτό φυσικά δεν άρεσε πολύ στους ηθήνοντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά δέχτηκαν να κάνουν μια νέα διαπραγμάτευση. Επέστρεψαν αρκετά λεφτά στην Αγγλία και έγινε η συνεισφορά της με νέους όρους. Πήρε 4 χρόνια να γίνει αυτή η διαπραγμάτευση. Η Θάτσερ είπε θριαμβεύσαμε στην Ευρώπη και δεν χρειάζεται νέο δημοψήφισμα, αλλά ακόμα το λένε στην Ευρώπη πως η μόνη χώρα η οποία ζήτησε να δίνει λιγότερα γιατί δεν την ενδιαφέρει η Ευρώπη και απόδειξε ότι ο Ντεκόλ είχε δίκαιο, το λένε ακόμα στις Βρυξέλλες όταν τους πιέσεις λίγο ή όταν τους ενοχλήσει κάτι με την Αγγλία. Τώρα η πιο σημαντική εξέλιξη που είχε γίνει, πιστεύω δηλαδή η πιο σημαντική εξέλιξη μετά τη συνθήκη της Ρώμης, είναι η συνθήκη που έφτιαξε την ενιαία ευρωπαϊκή αγορά, η οποία βασίζεται στις 4 ελευθερίες: η ελευθερία διακίνησης ανθρώπων, κεφαλαίων, αγαθών και υπηρεσιών, τις οποίες θα έχετε ακούσει πολλές φορές σε σχέση και με το κυπριακό ζήτημα, και η διαπραγμάτευση για την ενιαία ευρωπαϊκή αγορά ξεκίνησε κάπου το 85-86, τελικά ολοκληρώθηκε για τις 3 ελευθερίες το 1992, για την ελευθερία διακίνησης ανθρώπων, κεφαλαίων, αγαθών, αλλά όχι υπηρεσιών. Υπηρεσιών ακόμα υπάρχουν διαφωνίες, κυρίως λόγω Γερμανίας, γιατί η Γερμανία δεν θέλει να μπει σε κοινή αγορά υπηρεσιών. Γιατί παρά το ότι είναι η καλύτερη στον κόσμο ίσως η βιομηχανία, είναι από τις χειρότερες ανεπτυγμένες χώρες στον κόσμο στην υπηρεσία. Ούτε καν Uber επιτρέπουν στη Γερμανία, γιατί φοβούνται πως θα τους κλείσουν τα γραφεία ταξί. Αυτό φυσικά θα ήταν καλό για το κοινό, αλλά όχι για την κυρία Μέρκελ. Τώρα, για να διασφαλιστούν οι 4 ελευθερίες, απαιτούνται νέες συνθήκες, νέοι όροι, νέοι κανονισμοί, και αυτά όλα τα πέρασε η Ευρώπη μετά το 1992. Η Βρετανία με τη Θάτσερ ήταν ενθουσιώδης υπό μιας αγοράς. Γιατί όπως πάντα οι Άγγλοι είναι περισσότερο αγγλοσαξονικό σύστημα, με περισσότερο για ελεύθερο εμπόριο, χωρίς περιορισμούς. Είχαν πιστέψει τότε πως επιτέλους μπαίνει και η Ευρώπη σε ένα στάδιο ανάπτυξης που θα σηκώσουν τους περιορισμούς από το εμπόριο και τέτοια. Αυτό υπέγραψαν από την αρχή, μπήκαν μέσα στην ενιαία ευρωπαϊκή αγορά. Και μάλιστα η ενιαία ευρωπαϊκή αγορά έχει περισσότερες χώρες από ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχε τις χώρες του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου, European Economic Area, δηλαδή, οι οποίες είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Νορβηγία και μερικά άλλα μικρά κράτη. Αυτό που ίσως να μην ξέρετε πολύ είναι πως στα μερικά μικρά κράτη είναι και η Δεκέλεια και το Ακροτήρι, οι οποίες δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Δεκέλεια και το Ακροτήρι. Είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως είναι και η Jersey και η Isle of Man της Αγγλίας. Αλλά το 2004, όταν μπήκε η Κύπρος στην Ευρωπαϊκή Ενιαία Αγορά, έκανε αίτηση η Αγγλία να μπει και το Ακροτήρι και η Δεκέλεια σαν special members, γιατί είχαν δει τις δυσκολίες του να εμπορεύεσαι μέσα στην Κύπρο, μέσω Δεκέλειας και Ακροτηριού, χωρίς τους περιορισμούς της ενιαίας κοινής αγοράς. Δηλαδή, αν δεν το έκανε η Αγγλία, αυτό είναι by the way,
Αν δεν το κάνει τότε η Αγγλία, σημαίνει πως κάθε φορά που περνούμε και μπαίνουμε μέσα στη Δεκέλεια, για παράδειγμα, θα πρέπει να υπάρχουν σύνορα εκεί που να κοιτάζουν τι προϊόντα παίρνουμε στη Δεκέλεια, γιατί είναι εκτός ενιαίας αγοράς και αυτό αναγκαστικά θα έπρεπε να το κάνει. Άλλες χώρες που είναι μέσα είναι το Λίχτενστάιν και η Γερμανία έχει ένα-δυο έτσι μικρά protectorates. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ με την Ευρωπαϊκή Ενιαία Αγορά. Τώρα όλα πηγαίναν καλά ως την Προεδρία Ντελόρ, ο οποίος είχε τη φαϊνή ιδέα να φτιάξει την Οικονομική και Νομισματική Ένωση, το European Monetary Union, του οποίου σκοπός ήταν να καταλήξει σε ένα ενιαίο νόμισμα για ολόκληρη την Ευρώπη, και ο λόγος που το ήθελε ο Ντελόρ είναι γιατί πίστευε πως έχοντας τις 4 ελευθερίες διακίνησης και έχοντας ένα κοινό νόμισμα, αναγκαστικά θα έφερνε την Ευρώπη πιο κοντά σε μια πολιτική ένωση, της οποίας ο Ντελόρ ήταν μεγάλος υποστηρικτής. Ο Ντελόρ βασικά ήθελε United States of Europe, όχι European Union. Η Θάτσερ φυσικά ήταν πολύ εναντίον της νομισματικής ένωσης, για αυτόν ακριβώς τον λόγο δεν ήθελε ποτέ πολιτική ένωση. Έκανε μια περίφημη ομιλία στο Μπρούζ Βελγίου το 1988, προφανώς το Μπρούζ λέγεται Μπρίζ στα ελληνικά. Πάντως το Microsoft λεξικό, όταν έγραψα Bruce, μου το άλλαξε αυτόματα και το έκανε Breeze. Όταν λέω κάτι θα ξέρει περισσότερο από μένα. Αλλά ο τότε Υπουργός Οικονομικών της Thatcher, ο Nigel Lawson, και ο Υπουργός Εξωτερικών Jeffrey Howe επιθυμούσαν άμεση συμμετοχή στην ΟΝΕ και δημιουργήθηκε μια διαφωνία μεταξύ Lawson και Howe από τη μια και Thatcher από την άλλη. Κάτι άλλο εν παρενθέσει που ίσως να μην ξέρετε για τον Nigel Lawson, μάλλον όχι, ίσως να ξέρετε για τον Nigel Lawson, είναι ο πατέρας της περίφημης μαγείρισσας Nigella Lawson, η οποία έχει κάνει σχεδόν εκατομμύρια γράφοντας βιβλία για μαγειρικής, και ιδίως ο Lawson μετά που έφυγε για πρωθυπουργός έκανε εκατομμύρια γράφοντας ένα βιβλίο δίαιτας. Γιατί έχασε 30 κιλά σε 1-2 χρόνια. Εν αντιθέσει προς την κόρη του, η οποία επεκτείνεται ακόμα. Αλλά μαγειρεύει πολύ ωραία. Και τότε αρχίζουν και τα πολιτικά βάσανα της Αγγλίας με το αν θα μπουν μέσα ή δεν θα μπουν. Η Θάτσερ τους έπεισε στην αρχή να μην μπουν στο μηχανισμό ισοτιμίας νομισμάτων, κυρίως μέσω του συμβούλου της του Alan Walters, ο οποίος ήταν καθηγητής στο LSE και ακριβώς εκείνη την εποχή έφυγε από το LSE να πάει να συμβουλεύσει η Thatcher να μην μπει στο ERM, και πήρα εγώ το γραφείο του στο LSE, γιατί ήταν ακριβώς το χρόνο που έφυγε, ήταν ο χρόνος που πήρα προαγωγή σε professor και μου επιτρέψαν να πάρω μεγάλο γωνιακό γραφείο. Μου αφήσει και μερικά σκουπίδια εκεί τα οποία φύλαξα για σουβενίρ και τα οποία έχω ακόμα. Λοιπόν, αλλά αργότερα, όταν υπουργός οικονομικών ήταν ο John Major, μπήκε στο ERM ο Major, και μετά όταν πρωθυπουργός το κράτησε. Αυτό που είναι ενδιαφέρον πάντως, η αρχική διαφωνία για την νομισματική ένωση τελικά κατέληξε στο να χάσουν την πολιτική να τελειώσουν την πολιτική σταδιοδρομία και οι τρεις, και η Thatcher και ο Lawson και ο Howe. Ο Lawson παραιτήθηκε αμέσως το 1989, ο Howe παραιτήθηκε το 1990 και έκανε μια καταπληκτική κριτική της Thatcher, και αμέσως μετά την διώξαν τη Thatcher η ίδια συντηρητική από πρωθυπουργό εξαιτίας αυτής της κριτικής. Λέει, είπε αυτό το ξακουστό για cricket, το οποίο φυσικά δεν είναι παιχνίδι που συνηθίζουμε εδώ, αλλά θα ξέρουμε, λέει η Thatcher, ήταν υπουργός εξωτερικών, λέει η Thatcher, με έστειλε στην Ευρώπη να διαπραγματευτώ, αλλά πριν με στείλει μου έσπασε το πατ, μου έδωσε μια ραγισμένη πατ, αυτή που χτυπά στο κρύ.
Και έτσι φύγαν και οι τρεις από τη μέση και μπήκε ο Τζον Μέιτζορ πρωθυπουργός, αλλά ο Τζον Μέιτζορ είχε ακόμα μεγαλύτερη καταστροφή εξαιτίας του ERM που είχε μπει μέσα, με αυτό που είναι γνωστό σαν Black Wednesday 16 Ιανουαρίου του 1992, όταν έγινε μεγάλη επίθεση πάνω στη λίρα. Τώρα η ιδέα του Μέιτζορ, γιατί ήθελε να μπει στο ERM όπως και του Lawson πριν, ήταν ότι η Αγγλία είχε ψηλό πληθωρισμό. Δηλαδή είχε πληθωρισμό κατά 6-7%. Η Γερμανία είχε πολύ χαμηλό, 2-3%. Και ο Μέιτζορ και ο Lawson έκαναν την σκέψη πως αν δένανε την ισοτιμία της λίρας πάνω στο γερμανικό μάρκο, τότε ο πληθωρισμός της Αγγλίας θα πέφτει αμέσως στα επίπεδα του πληθωρισμού της Γερμανίας. Διαφορετικά η ισοτιμία δεν θα μπορούσε να μείνει δεμένη μεταξύ των δύο. Στη θεωρία είχαν δίκαιο, αλλά στην πράξη, όπως λένε και οι Άγγλοι, one has to give. Δηλαδή θα πέφταν οι τιμές, θα πέφτει ο πληθωρισμός στην Αγγλία ή δεν θα μπορούσε να κρατήσει την ισοτιμία. Και το 1992, όταν οι τιμές, ο πληθωρισμός μάλλον δεν έπεσε στα επίπεδα της Γερμανίας, έγινε μεγάλη επίθεση από τις αγορές πάνω στην λίρα, αφού τις αγορές η ίδια η Αγγλία τις είχε φιλελευθερωποιήσει τελείως για να μπορούν να γίνονται τέτοιες επιθέσεις, και έχασε η Τράπεζα της Αγγλίας στο τέλος. Έχασε 3,3 δισεκατομμύρια αγγλικές λίρες, εκ των οποίων το 1 δισεκατομμύριο το κέρδισε ο George Soros, ο οποίος έγινε σπουδαίος από τότε. Μετά από αυτό η Αγγλία βγήκε από το ERM, ο Μέιτζορ έγινε τελείως μη αποτελεσματικός πρωθυπουργός, ο υπουργός οικονομικών του παραιτήθηκε. Θα πρέπει να παραιτηθεί και ο ίδιος, γιατί τα επόμενα 3-4 χρόνια, ως το 87, τα επόμενα 5 χρόνια που έμεινε στην εξουσία, βασικά τίποτα δεν έκανε. Αλλά μετά το 1992 και ιδιαίτερα στα χρόνια της διακυβέρνησης Blair, η Αγγλία άλλαξε τελείως νομισματική πολιτική. Πήγε από το Deutschmark targeting, δηλαδή από το να προσπαθεί να κρατήσει την ισοτιμία με το γερμανικό μάρκο, το γύρισε σε inflation targeting, δηλαδή έβλεπε τι ποσοστό πληθωρισμού ήθελε και επέλεγε την νομισματική πολιτική με αυτή τη βάση. Και με βάση αυτής της πολιτικής, η οποία συνεχίζεται ακόμα ως σήμερα, είχε φοβερή ανάπτυξη η Αγγλία, μέχρι σημείο που λέγεται Βρετανικό Οικονομικό Θαύμα, το οποίο διήρκησε ως την πτώση της Lehman το 2008. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου όμως υπήρξε και σημαντική μετανάστευση από τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή μετά το 1992, όταν οι Άγγλοι είπαν δεν μπαίνουμε στο νόμισμα πλέον και έχουμε δική μας ανεξάρτητη νομισματική πολιτική, φάνηκε πως όλα θα πηγαίνανε καλά, κυρίως γιατί ο Blair ήταν φιλοευρωπαίος. Αλλά τότε είναι που άρχισε και η μετανάστευση από την Ευρώπη. Μπορεί να δείτε εδώ την ανάπτυξη της Αγγλίας που είναι με κόκκινο. Το κόκκινο είναι η Αγγλία και το μπλε η Ευρωζώνη. Βλέπετε πως είχε πολύ καλύτερη ανάπτυξη η Αγγλία παρά η Ευρωζώνη, και κυρίως μεταξύ των δύο μαύρων σημείων, το 1992 με 2007, είχε αυτό που διδάσκουμε όλες τα πανεπιστήμια σαν το steady state growth, με πολύ καλό rate of growth. Δηλαδή είναι αυτό, εσείς που κάνετε οικονομικά ίσως να το αναγνωρίσετε, είναι αυτό που λέμε the solo growth model. Εδώ μπορείς αυτό του Robert Solow που είχε περιγράψει πιο παλιά, που είναι σταθερή ανάπτυξη. Μετά όμως πάνε όλα ανάποδα, δηλαδή πάει προς τα κάτω μετά το 2008, μετά το 2010, από το 2010 και μετά η οικονομική ανάπτυξη της Αγγλίας, παρά το ότι φαίνεται καλή αν κοιτάξει κανείς την ενεργεία και τέτοια, είναι η χειρότερη μαζί με την Ιταλία. Εκεί που έχει την καλύτερη απόδοση η Αγγλία μεταξύ 1992 και 2007, 2007 ως σήμερα είχε τη χειρότερη στις G7. Τώρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση μεταξύ, όπως ξέρουμε, επεκτάθη το 2004 με άλλα 10 μέλη, και τα πιο σημαντικά από αυτά τα 10 είναι Πολωνία, Ρουμανία, Βουλγαρία, τα οποία είναι μέλη με πολύ χαμηλό επίπεδο ζωής, κατά κεφαλή εισόδημα,
σε σχέση με τις άλλες χώρες, αλλά παρά τη μεγάλη διαφορά στο κατακεφαλήν εισόδημα, τους επιτράπει άμεσα η ελεύθερη μετανάστευση οπουδήποτε στην Ευρώπη. Και φυσικά έτσι και ανοίξαν οι πόρτες, ξεκινήσαν όλοι προς τα βόρεια. Και βλέπουμε εδώ την μετανάστευση στην Αγγλία. Η μπλε γραμμή είναι μετανάστευση από εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, της οποίας η μεγάλη αύξηση έγινε μεταξύ 1995 και 2000, και από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είχε σχεδόν καθόλου μετανάστευση η Αγγλία ως το 2004, αλλά μετά το 2004 βλέπουμε αυτή την μεγάλη αύξηση που έγινε, κυρίως με Πολωνούς και Ρουμάνους. Από 0 σχεδόν σε 120.000 ετήσια. Αυτό όμως που είναι ενδιαφέρον και το οποίο δεν ελέγχθη καθόλου στην προεκλογική εκστρατεία για το Brexit είναι αυτό που βλέπετε εδώ, που είναι εδώ είναι οι ξένοι που ζουν στο Λονδίνο, αυτοί που έχουν γεννηθεί σε ξένη χώρα, και η Πολωνία είναι δεύτερη μένα, αλλά μισή είναι οι Πολωνοί με τους Ινδούς, και αν βάλουμε μαζί Ινδούς, Πακιστανούς, Μπαγκλαντές και Σρι Λάνκα, στο κάτω-κάτω δεν μπορείς να καταλάβεις και διαφορά όταν τους βλέπεις. Όλοι η ίδια φάτσα έχουν. Βγαίνει περίπου 20% του πληθυσμού του Λονδίνου. Οι περισσότεροι Ινδοί που βλέπουμε στο Λονδίνο δεν είναι πρώτη γενιά, είναι παιδιά μεταναστών που είχαν έρθει τη δεκαετία του 60 κυρίως. Δηλαδή το πιο κοινό όνομα στο LSE, που βλέπεις στο email directory, είναι Patel. Έχουμε κάπου 150 Patels, ας πούμε. Όλοι αυτοί είναι Άγγλοι. Αυτοί που είναι εδώ είναι επιπρόσθετοι, ας πούμε. Και αντί πάνω σε αυτό να πούν κάτι, να γίνει με τη μετανάστευση, οι Brexiters όπως λένε, φωνάζανε για Πολωνία και Ρουμανία. Η Ρουμανία που είναι, ούτε καν εδώ είναι. Η Ιρλανδία δεν μετράει, γιατί η Ιρλανδία είναι. Ναι, όχι, η Ρουμανία είναι η πέμπτη που είναι. Έχει 3% η Ρουμανία και 4,5% η Πολωνία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, σήμερα, πού βρισκόμαστε σήμερα? Υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός μελών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, 28 κατά ακρίβεια. Οποιοδήποτε σημαντικό ζήτημα πρέπει να εγκρίνεται χωριστά από κάθε κοινοβούλιο, και το αποτέλεσμα είναι πως γίνεται ολοένα και πιο δύσκολη η έγκριση νέων συνθήκων, γιατί είναι πολύ δύσκολο πλέον να περάσει, κάθε κανονισμός να περάσει από 28 κοινοβούλια. Η Αγγλία σε αυτό υπήρξε ενθουσιώδης υποστηρικτής της επέκτασης για πολιτικούς λόγους. Δηλαδή αυτό που ήθελε η Αγγλία είναι να φέρουν τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να στερεωθεί, ας πούμε, εκεί, δεν ξέρω τι λέξη τώρα, γενικά να γίνουν χώρες της Δύσης, αλλά όχι στενότερη οικονομική σχέση, δηλαδή όχι κοινό νόμισμα και τέτοια, απλώς να είναι μέλη και να υπάρχει μόνο μια κοινή αγορά, την οποία υποστηρίξαν πάντα. Δηλαδή αυτό που λένε οι Άγγλοι, more Europe. We like more Europe, but not closer Europe. Αυτό λένε πάντα. Με την μετανάστευση που αυξήθηκε τόσο πολύ όμως στην Αγγλία μετά το 2004 και με τους πολλούς κανονισμούς που αναγκαστικά πήραν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, άρχισε μια κίνηση Get Britain Out, κυρίως με το UK Independence Party, που βασικά γι' αυτό δημιουργήθηκε το κόμμα, και ο Κάμερον, επειδή φοβήθηκε μήπως χάσει ψήφους και τέτοια, υποσχέθηκε, εντάξει, θα σας δώσω δημοψήφισμα για το αν θα βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι. Γι' αυτό ψηφίστε με έναν πρωθυπουργό, λέει, και θα κάνουμε δημοψήφισμα για Brexit. Το οποίο φυσικά ήταν μεγάλο πολιτικό λάθος. Δεν νόμιζε πως θα το κέρδιζε όπως κέρδισε ο Χάρολ Βίλσον το άλλο, και εξαφανίστηκε και ο Κάμερον. Οπωσδήποτε η απόφαση να βγουν δεν ήταν με βάση
οικονομικά δεδομένα, όλα τα πολιτικά κόμματα εκτός από το UKIP που έχει μόνο ένα βουλευτή στη Βουλή στο Λονδίνο, συμβούλευσαν ψήφο Remain. Οπωσδήποτε οικονομικά θα χτυπήσει της Αγγλίας. Όλοι οι ξένοι πολιτικοί σύμμαχοι λέγανε στην Αγγλία πως πρέπει να μείνει, εκτός από τον Ντόναλντ Τραμπ και τον Βλάντιμιρ Πούτιν, που είπαν πως θα κάνει καλό στις διεθνείς σχέσεις να βγει η Αγγλία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό και μόνο θα πρέπει να τους κάνει να ψηφίσουν Remain. Αλλά τι να κάνεις. Και το άλλο ενδιαφέρον είναι ότι ο Έντουαρντ Χίθ, που είναι συντηρητικός που έβαλε την Αγγλία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά από τότε όλοι οι πρωθυπουργοί και οι υπουργοί οικονομικών του συντηρητικού κόμματος στην Αγγλία παραιτήθηκαν εξαιτίας της Ευρώπης. Δηλαδή η Θάτσερ και ο Λόσον παραιτήθηκαν γιατί διαφώνησαν πάνω στο ERM, ο Μέιτζορ και ο Λαμόν παραιτήθηκαν γιατί εξαιτίας του Black Wednesday και ο Κάμερον και ο Όσμπορν αναγκαστικά παραιτήθηκαν εξαιτίας του δημοψηφίσματος. Δηλαδή είναι το nemesis of the Conservative Party, ας πούμε, η Ευρώπη. Γι' αυτό θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει η Μέη τώρα. Δεν τα πάει και τόσο καλά πάντως. Τώρα, η μετάβαση της Βρετανίας εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα είναι οπωσδήποτε πολύ δύσκολη. Και οι δύο χώρες και οι δύο οικονομίες θα είναι αδύναμες, γιατί η Βρετανική οικονομία είναι μεγάλη, είναι εδώ και 40 χρόνια προσαρμόζεται προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, το μισό της εμπόριο είναι με χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όποτε διαπραγματευτεί κάτι η Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνει χρόνια και χρόνια. Πιστεύω πως οι διαπραγματεύσεις θα χρειαστούν περισσότερο από 5 χρόνια που θα έχουμε αβεβαιότητα, μετά θα χρειαστούν άλλα 5 με 10 χρόνια για να προσαρμοστεί σε νέους κανόνες η χώρα. Για να βγει μια χώρα από την Ευρώπη θα πρέπει να ενεργοποιήσει το άρθρο 50 της Συνθήκης της Λισαβόνας, αλλά το άρθρο 50 επιτρέπει μόνο 2 χρόνια διαπραγμάτευσης. 2 χρόνια οπωσδήποτε δεν είναι αρκετά για να μπει. Εδώ η Θάτσερ έκανε 4 χρόνια, διαπραγματευτεί μόνο την οικονομική εισφορά. Και αυτό που υπάρχει κίνδυνος τώρα, και μάλιστα το είπε η Μέη την περασμένη εβδομάδα, είναι πως θα γίνουν πολλές ενδιάμεσες συμφωνίες προσωρινές, οι οποίες όμως θα παγιωθούν γιατί έτσι κάνεις κάτι προσωρινό και μείνει εκεί προσωρινό για 4-5 χρόνια, μετά υπάρχουν συμφέροντα, δεν αλλάζουν και έτσι θα είναι κάπως χαόδης η έξοδος. Η χαόδης έξοδος είναι αυτό που λένε οι Άγγλοι hard Brexit as opposed to soft Brexit. Και όλο και περισσότεροι μιλούν τώρα για hard Brexit. Η αβεβαιότητα οπωσδήποτε δεν ευνοεί την επιχειρηματικότητα και το έχουν πει ήδη τα επιμελητήρια επιχειρηματιών της Αγγλίας. Κατά τη διάρκεια αυτής οι επενδύσεις θα υποφέρουν, οι ξένες επενδύσεις κυρίως και η υιοθέτηση νέας τεχνολογίας θα μειωθούν, γιατί τι τεχνολογία να πάρεις όταν δεν ξέρεις στο μέλλον τι αγορές θα έχεις, θα περιμένεις. Η λίρα και τα χρηματιστήρια θα γίνουν περισσότερο ασταθή, όχι απαραίτητα κάτω, μόνο προς τα κάτω, αλλά θα υπάρχει μεγάλη αστάθεια. Κάτι θετικό θα πάει πάνω, αρνητικό κάτω. Και τα δημόσια οικονομικά θα χειροτερεύσουν, όπως είδαμε στο τελευταίο προπολογισμό της περασμένης Τετάρτης. Αυτό το γράψα πριν την Τετάρτη, by the way. Και το ανεξάρτητο συμβούλιο, το Office of OPR, πώς λέγεται, of Budget Responsibility, ναι, αυτό είπε ήδη πως θα του στοιχίσει κάπου 53 δις, νομίζω στα δημόσια οικονομικά, το οποίο νομίζω είναι αρκετά λογικό. Και φυσικά θα υπάρχουν και προβλήματα από πλευράς Ευρώπης. Οι διαπραγματεύσεις ήταν δύσκολες γιατί η Αγγλία σαν μεγάλος εισαγωγέας και εξαγωγέας ευρωπαϊκών προϊόντων, οπωσδήποτε οι ευρωπαϊκές επιχειρήσεις δεν θα θέλουν ένα hard Brexit, θα θέλουν να βγει με όσο πιο φιλικό τρόπο μπορεί να είναι, γιατί δεν θέλουν να χάσουν την αγορά της Αγγλίας, δηλαδή γιατί
γιατί η Mercedes, για παράδειγμα, να θέλει να διώξει την Αγγλία hard. Το Λονδίνο γεμάτο Mercedes. Θέλει να κρατήσει εκεί μια καλή σχέση για να πουλάει τα αυτοκίνητά της. Το ίδιο και με την Porsche και με όλες τη βιομηχανία. Από την άλλη όμως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα θέλει να είναι σκληρή απέναντι της Αγγλίας, γιατί αν τους δώσουν ό,τι θέλουν και τέτοια, τότε θα κάνουν μια άλλη αίτηση, θα βγουν και άλλες χώρες από μέσα. Οπότε αναπόφευκτα θα δούμε για αυτή τη διαφωνία μεταξύ Ευρωπαϊκής Επιτροπής και μεγάλων ευρωπαϊκών επιχειρήσεων, κυρίως γερμανικών, το οποίο οπωσδήποτε δεν θα είναι καλό για την Ευρώπη. Και ήδη το βλέπουμε δηλαδή, γιατί προς το παρόν μόνο η Επιτροπή ακούεται να μιλάει για hard Brexit, αλλά μόλις χτες κάτι διάβαζα, ένας μεγάλος Γερμανός επιχειρηματίας έλεγε πως μην πιέζετε την Αγγλία πολύ, γιατί είναι καλοί πελάτες, είναι καλοί συνέτεροι και τέτοια πράγματα. Τώρα, ας πω σύντομα ποιες είναι οι διαθέσιμες επιλογές για την Αγγλία, γιατί είναι και λίγο να δείτε πού βρίσκεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά να μιλήσουμε για τις επιπτώσεις πάνω στην Ευρώπη. Οι επιλογές είναι η Αγγλία να έχει κάτι παρόμοιο που έχει τώρα η Νορβηγία και η Ελβετία. Δεύτερον, κάτι παρόμοιο που έχει η Τουρκία, το οποίο είναι προσωρινό μοντέλο από το 1970 νομίζω. Κάτι που έχει ο Καναδάς, που είναι κάτι ιδιαίτερο με την Ευρωπαϊκή Ένωση, και μετά ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου, του WTO. Η Νορβηγία έχει πλήρη πρόσβαση στην ενιαία αγορά, με μερικές εξαιρέσεις, και εξάγει ενέργεια η οποία είναι μέρος της ευρωπαϊκής κοινής αγοράς, βιομηχανικά προϊόντα, καλύπτει ανταγωνισμό, δηλαδή το tax competition, κρατική ενίσχυση, state aid, και συνεργασία στην έρευνα και στο εταιρικό δίκαιο. Το εταιρικό δίκαιο είναι company law, έχουν το ίδιο. Συνεργασία στην έρευνα σημαίνει πως κάνουν αίτηση για τα ερευνητικά προγράμματα που κάνουμε και εμείς και κερδίζουν πολλά μάλιστα οι Νορβηγοί. Αυτό που δεν καλύπτει είναι τη γεωργία, την αλληλεία, γιατί οι Νορβηγοί έχουν πολύ ψάρι εκεί πάνω και δεν θέλουν να αφήσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση να τους λέει τι να το κάνουν. Και το σημαντικότερο απ' όλα, δεν καλύπτει κοινή τελωνειακή ένωση με την Νορβηγία. Οπότε η Νορβηγία μπορεί και υπογράφει ειδικές της συμφωνίες με τρίτες χώρες. Αυτό είναι απίθανο να γίνει δεκτό από την Αγγλία, γιατί η Νορβηγία συμμορφώνεται περίπου με 3/4 των οικονομικών κανονισμών χωρίς ψηφοφορία και επιτρέπει την ελεύθερη μετακίνηση εργαζομένων. Μάλιστα, η Νορβηγία έχετε περισσότερους μετανάστες από την Ευρωπαϊκή Ένωση ανακάτοικο από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης. Και αυτό οπωσδήποτε δεν θα είναι δεκτό στην Αγγλία. Συνεισφέρουν και στον προπολογισμό 80% του ενός πλήρους μέλους, επειδή έχουν την πρόσβαση. Πολλοί πιέζουν την Αγγλία να δεχτεί το νορβηγικό μοντέλο, αλλά δεν νομίζω. Αν δεχτούν το νορβηγικό μοντέλο, είναι λες και δεν έγινε η εκστρατεία. Το get back control, κατά 25% θα είναι το get back control. Και η μετανάστευση πρέπει να είναι ελεύθερη. Η Ελβετία έχει κάτι παρόμοιο με την Νορβηγία, αλλά λιγότερη σχέση. Πληρώνει μόνο 40% της συμβολής ενός κράτους και είναι ενιαία αγορά μόνο για βιομηχανικά προϊόντα. Η Ελβετία όμως σε δημοψήφισμα βγήκε έξω από την ενιαίο οικονομικό χώρο και έτσι θα πρέπει να υπογράψει χωριστές συμφωνίες με την Ευρωπαϊκή Ένωση, και ως τώρα έχει 100 συμφωνίες. Δηλαδή αν για να εμπορευτεί η Ελβετία με την Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να δει ποια από τις 100 συμφωνίες ισχύει για να το κάνει, το οποίο είναι πολύ χρονοβόρο. Η Τουρκία έχει τελωνειακή ένωση. Πιστεύω πως της Τουρκίας η διαθέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η χειρότερη που θα μπορούσε να έχει η Αγγλία. Έχει τελωνειακή ένωση μόνο για προϊόντα, όχι για υπηρεσίες. Δεν επιτρέπεται ελεύθερη διακίνηση. Αλλά αυτό σημαίνει πως η Τουρκία αποδέχεται όλους τους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης χωρίς ψήφο και χωρίς να της δίνεται λόγο, και δεν έχει καθόλου έλεγχο των εξωτερικών δασμών της. Δηλαδή δεν μπορεί η Τουρκία να έρθει σε συμφωνίες με τρίτες χώρες χωρίς την άδεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Και αυτό οπωσδήποτε δεν θα είναι αποδεκτό στο Ηνωμένο Βασίλειο. Γι' αυτό είναι περίεργο που η Ευρωπαϊκή Ένωση δέχεται τον αποκλεισμό των κυπριακών πλοίων σε τουρκικά λιμάνια. Γιατί με βάση νόμου η Τουρκία δεν μπορεί να κάνει τίποτα χωρίς την άδεια, σε αυτόν τον τομέα χωρίς την άδεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά επειδή είμαστε μικροί, they turn a blind eye, ας πούμε. Και το κόστος στην Αγγλία της επιλογής Ελβετίας και Τουρκίας είναι λίγο μεγαλύτερο από την επιλογή της Νορβηγίας, το οποίο υπολογίζεται περίπου 1,5%, ίσως αυτά να είναι 1,7%. Δεν νομίζω όμως αυτά να είναι δεχτά στην Αγγλία. Αυτό που ίσως να είναι δεχτό είναι η σχέση που έχει ο Καναδάς με την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι βασικά σχέση ελεύθερου εμπορίου. Μπορεί η χώρα να κάνει τις δικές της συμφωνίες με τρίτες χώρες, χάνει οπωσδήποτε οικονομικά ωφέλη, αλλά διατηρεί περισσότερο έλεγχο. Τώρα ο Καναδάς από φέτος ξεκίνησε η συμφωνία και διαπραγματεύονται εδώ και 7 χρόνια μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό σας λέω πως 2 χρόνια δεν είναι αρκετά για να γίνει η διαπραγμάτευση. Λόγω χρόνου νομίζω να αφήσω πίσω αυτό εδώ, η δυσκολία στη διαπραγμάτευση, γιατί πήρε τόσο πολύ χρόνο, το οποίο βασικά είναι βάσει του Rules of Origin, της καταγωγής προϊόντων, αλλά ας τα αφήσουμε. Τώρα, η τελευταία επιλογή είναι με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου, το WTO, που είναι η σχέση που έχουν οι περισσότερες χώρες με την Ευρωπαϊκή Ένωση, εκτός Ευρώπης, εκτός Καναδά και εκτός Τουρκίας. Είναι 53 χώρες με τις οποίες η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει σχέση. Είναι αυτό που λέγεται στα αγγλικά most favored state. Στα ελληνικά, από ό,τι μαθαίνω, λέγεται μάλλον ευνοούμενο κράτος. Και αν το Ηνωμένο Βασίλειο επιλέξει αυτή τη σχέση, θα πρέπει, αυτές οι συμφωνίες πλέον δεν θα ισχύουν, οπότε δεν θα μπορεί να εξάγει καν η Αγγλία, ώσπου να φτιάξει δικές της συμφωνίες με αυτές τις 53 χώρες, συμπεριλαμβανομένης και Κίνας και Αμερικής, ας πούμε, που είναι μεγάλες χώρες με τις εμπορεύονται. Οπότε αυτό θα στοιχίζει πολύ στην Αγγλία. Το Υπουργείο Οικονομικών της Αγγλίας το υπολογίζει ως 6% του ΑΕΠ. Δεν πιστεύω ότι να φτάσω σε αυτό το σημείο. Αν φτάσω σε αυτό το σημείο είναι αυτό που λένε το the hardest Brexit που μπορεί να γίνει. Οι επιχειρήσεις που βρίσκονται στην Αγγλία είναι πολύ εναντίον αυτών των hard Brexit. Συγκεκριμένα οι Ιαπωνέζοι που 50% της παραγωγής αυτοκινήτων στο Ηνωμένο Βασίλειο είναι ιαπωνέζικης ιδιοκτησίας για εξαγωγή στην Ευρώπη. Έχω στείλει μήνυμα στην Αγγλία να μείνει στην ενιαία αγορά. Αν δεν μείνει στην ενιαία αγορά η Αγγλία, δεν θα έχει λόγω καμιά ξένη εταιρεία να τοποθετηθεί στην Αγγλία για να εξάγει στην Ευρώπη. Γιατί θα το κάνεις, ας πούμε, για να μπαίνεις μέσα διατυπώσεων και τέτοια, θα πάνε να εγκατασταθούν σε μια ευρωπαϊκή χώρα όπως την Ιρλανδία. Δεν νομίζω να σου στην Κύπρο, αλλά αυτό είναι άλλο ανέκδοτο. Οι τράπεζες πιστεύω θα μείνουν όμως στο Λονδίνο, γιατί τους αρέσει ο αγγλικός νόμος. Οι Γάλλοι και οι Γερμανοί συνέχεια μιλούν για περιορισμούς στις τράπεζες, φόρους, Tobin tax, transactions tax. Αυτά οι τράπεζες δεν τους αρέσουν αυτά τα πράγματα, θα προτιμήσουν να μείνουν εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως στο κάτω-κάτω είναι το Χονγκ Κονγκ, Σιγκαπούρη, η Νέα Υόρκη, είναι εκτός και όμως είναι νομισματικά κέντρα για την Ευρώπη. Τώρα, η επιπτώση στην Ευρώπη, όποια και να είναι εξέλιξη στην Ευρώπη, οπωσδήποτε θα υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα. Δεν θα είναι καλό για την εμπορικούς εταίρους όπως η Κίνα και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ήδη η Κίνα άρχισε να κάνει τις δικές της κινήσεις. Ο Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες, κανένας δεν ξέρει, δεν νομίζω ούτε ο ίδιος δεν νομίζω να ξέρει που θα καταλήξει σε σχέση. Δηλαδή υπάρχει, δεν βλέπω καλά το μέλλον της Ευρώπης, ας πούμε, σε αυτό. Και πιστεύω πως για να μπορέσει να αντεπεξέλθει αυτές τις δυσκολίες, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να μεταρρυθμιστεί. Δηλαδή δεν θα πρέπει τώρα να θεωρήσει ως υπέτειον του Brexit την Αγγλία εξαιτίας της ομιλίας της Thatcher και του Major και να πει αυτοί φταίουν ξέχαστους έξω. Πιστεύω πως
φέρει κάποια ευθύνη και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό που έχει μια διαφάνεια μετά που λέει η Αγγλία ήταν πάντα συνδεδεμένη με την Ευρώπη, ήθελε ένα μικρό σπρώξιμο να βγει έξω, αλλά πιστεύω στο σπρώξιμο της το έχει δώσει η Ευρώπη και μάλιστα περισσότερο από ένα μικρό. Οι λόγοι είναι δύο κυρίως. Ο πρώτος ίσως να είναι πολύ controversial, ας πούμε, και πιστεύω στην Ευρωζώνη. Δηλαδή έχω συναδέλφους που δεν συμφωνούν με αυτό, αλλά το πιστεύω όμως. Θα το συζητήσουμε. Δηλαδή πιστεύω πως η Ευρωζώνη έχει αρνητικές επιπτώσεις για την Ευρώπη, κυρίως λόγω των αναποτελεσματικών θεσμικών ρυθμίσεών της και κυρίως για τις χώρες που έχουν μείνει εκτός Ευρωζώνης, δηλαδή Αγγλία, Δανία, Σουηδία κυρίως. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει τραπεζική ένωση, το οποίο δεν δικαιολογείται. Έχουμε το ευρώ εδώ και 17 χρόνια, γιατί δεν φτιάξανε μια... Πώς μπορείς να έχεις κοινό νόμισμα χωρίς τραπεζική ένωση? Δεν υπάρχει εθελοντικός συντονισμός των δημοσίων οικονομικών, δηλαδή voluntary fiscal cooperation λέγεται. Και χωρίς αυτού, αναγκαστικά κάνεις αυτό που σου επιβάλλει ο ισχυρότερος, δηλαδή η Γερμανία. Ολόκληρη Ευρώπη, ολόκληρη Ευρωζώνη ακολουθεί μια νομισματική πολιτική της Γερμανίας σε μια στιγμή που δεν είναι η κατάλληλη νομισματική πολιτική, γιατί δεν μπορούν να συμφωνήσουν σε κάτι διαφορετικό. Και υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα τώρα για το τι είναι τα επόμενα βήματα στην Ευρωζώνη. Η πολιτική της Ευρωζώνης ουσιαστικά καθορίζεται από τη Γερμανία, και το Eurogroup και το European Structural Mechanism συμφωνούν. Γιατί επικεφαλής του Eurogroup είναι ο Dijsselbloem, ο οποίος είναι τελείως μαθητής Schäuble, και επικεφαλής του ESM είναι ο Rickler, ο οποίος είναι αντίστοιχος, φίλος του Schäuble, Γερμανός παρομοίων πεποιθήσεων. Οι αποφάσεις του Eurogroup λαμβάνονται πίσω από κλειστές πόρτες πριν τις συνεδριάσεις. Τα μικρά έθνη δεν ακούγονται πολύ και μετά ψηφίζονται μετά από ώρες και ώρες συζήτηση, οι οποίοι δεν καταλήγουν πουθενά. Τελευταία φορά που το είπα ήταν παρόν ο Υπουργός Οικονομικών. Ούτε χαμογέλασε ούτε είπε τίποτα όταν το είπα, αλλά βασικά έτσι γίνεται. Μου το είπε ο Γιάννης Βαρουφάκης εμπιστευτικά. Και αυτό είναι οπωσδήποτε πρόβλημα, γιατί το Eurogroup είναι η ανώτατη εξουσία της Ευρωζώνης. Αυτό είναι που λέω, το Ηνωμένο Βασίλειο χρειαζόταν μόνο μια μικρή όθηση για να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την έλαβε με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, το άλλο που δεν είναι και τόσο αμφισβητούμενο είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δέχτηκε τα νέα μέλη το 2004 με ελεύθερη διακίνηση, χωρίς να καλοσκεφτεί τις συνέπειες. Και από το 2000 και μετά η όλη προσοχή γύρισε προς την Ευρωζώνη χωρίς να λάβουν υπόψη τα άλλα προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση σαν σύνολο και κυρίως τις σχέσεις των χωρών που είναι μέσα στην Ευρωζώνη με αυτές που είναι εκτός Ευρωζώνης. Η Τραπεζική Ένωση, όπως είχα πει πιο πριν, είναι λυπής. Δεν είναι βέβαιο, για παράδειγμα, δεν είναι βέβαιος ο τρόπος με τον οποίο θα αντιδράσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αν μια τράπεζα βιώσει δυσκολίες. Τώρα η Deutsche Bank, που είναι ίσως η μεγαλύτερη στην Ευρώπη, περνά πολύ μεγάλες δυσκολίες. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν ξέρει πώς να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Οπωσδήποτε η Deutsche Bank είναι too big to fail. But what do you do to stop it from failing? Εγώ πάντως δεν θα είχα λεφτά στην Deutsche Bank, ενώ οι κυπριακές τράπεζες τώρα είναι εξασφαλισμένες. Γιατί είμαστε μικροί και μπορούν να μας διασώσουν. Αλλά δεν θα έχουμε προβλήματα. Η απάντηση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας σε αυτό είναι η αύξηση των κανονισμών και της επίβλεψης για να αποφευχθεί μια κρίση. Αλλά η μεγάλη επίβλεψη την οποία ακολουθεί τώρα επιβάλλει πολλά έξοδα στις τράπεζες. Δηλαδή οι τράπεζες τώρα έχουν ολόκληρα τμήματα
τα οποία είναι μόνο και μόνο απευθύνονται στο να ρυθμίζουμε την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα την επίβλεψη που τους γίνεται. Και με αυτόν τον τρόπο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχει καταστρέψει το παραδοσιακό τραπεζικό μοντέλο δανειοδότησης με κάποιο ρίσκο. Δηλαδή μια τράπεζα στην Ευρώπη δεν τολμά τώρα να κάνει δάνειο που να έχει ρίσκο μέσα σε επιχείρηση, διότι θα της πέσει από πάνω η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δεν είναι τρόπος αυτός μιας μεγάλης νομισματικής ένωσης όπως την Ευρωζώνη. Χρειάζεται κάτι περισσότερο ή κάτι καλύτερο. Το Ηνωμένο Βασίλειο είναι χρηματοπιστωτικό κέντρο και οικονομικό, δεν έχει τίποτα να κάνει με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την επιτήρησή της, και γι' αυτό πιστεύω πως οι τράπεζες δεν θα θελήσουν να αφήσουν το Ηνωμένο Βασίλειο για την Ευρωζώνη με τη σημερινή κατάσταση στην περιοχή. Η μετανάστευση εκ των υστέρων δεν ήταν κακή απόφαση. Η μετανάστευση πριν το 1980, που ήταν μόνο οι χώρες της Βόρειας Ευρώπης, φυσικά δεν δημιουργούσε κανένα πρόβλημα, γιατί το επίπεδο ζωής ήταν πάνω κάτω το ίδιο. Όπως είδαμε και με την Αγγλία, σχεδόν δεν είχε καθόλου μετανάστευση ως το 2004 από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά μετά το 2004 έχει γίνει μια μεγάλη ροή από Ανατολή προς Δύση και Νότο, και εμείς ας πούμε πόσους έχουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, Πολωνούς, Ρωμάνους, Βουλγάρους, και αυτό είναι πολύ πιθανό να προκαλέσει και άλλα πολιτικά προβλήματα στο μέλλον. Αν βγει η Λεπέν για παράδειγμα στη Γαλλία, τι θα γίνει εξαιτίας μετανάστευσης? Αν βγει, είναι εξαιτίας μετανάστευσης που θα βγει. Ο Τραμπ δεν ξέρουμε τι θα φέρει στην Ευρώπη με το να απειλεί τείχους και τέτοια μεταξύ Μεξικού και Ηνωμένων Πολιτειών. Και το άλλο πρόβλημα που δημιουργεί αυτή η ελεύθερη διακίνηση είναι η Schengen, με βάση της οποίας όποιος μετανάστης καταφέρει και βγει σε μια ακτή Schengen είναι μέσα στην Ευρώπη πλέον, το οποίο τραβά όλους και περισσότερους μετανάστες και δημιουργεί τα προβλήματα που βλέπουμε σήμερα στην Ευρώπη. Οπωσδήποτε αυτά είναι λάθη της Ευρώπης που πρέπει να βρει κάποια λύση. Δεν μπορεί να κάθεται να κάνουν συναντήσεις, να λένε κάτι και μετά να το ξεχνούν ελπίζοντας πως θα φύγει το πρόβλημα από μόνο του. Οι αποφάσεις οπωσδήποτε λαμβάνονται με αντιδημοκρατικούς τρόπους. Το Ευρωκοινοβούλιο δεν έχει αρκετή δύναμη, χρησιμοποιείται για προπαγάνδα και ο Φαράζ για παράδειγμα είναι MEP. Είναι μια δεύτερη εκλογή για αποτυχημένους βουλευτές στις εγχώριες εκλογές, όπως το UK Independence Party, που είναι από τα πιο μεγάλα κόμματα της Αγγλίας στο Κοινοβούλιο. Και δεν είναι ικανοποιητική κατάσταση. Θα πρέπει να του δοθεί περισσότερη δύναμη κάπως, δηλαδή να πάρουν τη δύναμη από τα Eurogroups και Ecofins και αυτά, και να δώσουν στο Κοινοβούλιο αν θέλουν να κάνουν δημοκρατική κυβέρνηση, δημοκρατικούς θεσμούς. Το Eurogroup πιστεύω, όπως είχα πει, ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα διακυβέρνησης στην Ευρωζώνη, γιατί βασικά είναι όργανο του Schäuble προς το παρόν και δεν ξέρω ποιος θα είναι ο επόμενος υπουργός οικονομικών της Γερμανίας. Γι' αυτό πιστεύω πως το όλο οικοδόμημα χρειάζεται σημαντική βελτίωση. Αυτό που ήταν καλό για 6 χώρες το 1960, όπως το είχε φτιάξει ο Σιούμαν και ο Μονέ, δεν είναι απαραίτητα καλό για τις 28 χώρες του 2016. Και κάτι πρέπει να γίνει. Αυτά. Καταφέραμε και τελειώσαμε σε μια ώρα. Οι σχέσεις, όπως είχα πει, μεταξύ Ηνωμένου Βασιλείου και Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν αμφιλεγόμενος γάμος, λέει. Και δεν είναι έκπληξη που είναι οι πρώτοι που βγήκαν για Brexit. Ξεκινήσαμε με Brexit, καταλήξαμε σε Brexit. Ευτυχώς που η Κύπρος δεν έφτασε σε αυτό το σημείο, γιατί θα είχαμε Sexit με την Κύπρο. Και αν δεν κάνει κάτι η Ευρώπη σύντομα, θα γίνει sick man of the world economy, όπως ήταν κάποτε ο Σουλτάνος της Κωνσταντινούπολης. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας
σας ευχαριστούμε κύριε Πισσαρίδη για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Τώρα θα θέλαμε να δώσουμε την ευκαιρία σε όλους εσάς, για οποιασδήποτε ερωτήσεις έχετε, να ρωτήσετε τον κύριο Πισσαρίδη. Το όνομα σας? Χαίρετε, Παντελής Μιλώνας ονομάζομαι. Θα ήθελα να ρωτήσω ίσως κάτι απλοϊκό, αλλά θα ήθελα να ακούσω την άποψή σας. Βασικά είπατε ότι η Αγγλία επήρε την απόφαση να βγει, δηλαδή τον Brexit, βασιζόμενη σε όχι τόσο οικονομικούς λόγους. Παρ' όλα αυτά, όπως είπατε ξανά, ότι η Ευρώπη διανύει μια περίοδο κρίσης, και οικονομικής και πολιτικής και γενικότερα κρίσης. Ενώ όμως η Αγγλία πήρε την απόφαση βασισμένη σε όχι οικονομικούς λόγους, πιστεύετε ότι αυτό θα μπορούσε να της βγει σε καλόν οικονομικά μιλώντες? Να πάρουμε και δεύτερη ερώτηση. Thank you very much, Παντελή. Δεύτερη ερώτηση. Κάποιος άλλος? Μάριος Παπανίκολα. Έλα Μαρία. Θέλω να ρωτήσω, πιστεύετε για το ρόλο τη θέση του Λονδίνου ως χρηματοοικονομικό κέντρο, δεδομένου ότι ούτε η Ελβετία ούτε η Νορβηγία έχουν πλήρη πρόσβαση σε χρηματοοικονομικές υπηρεσίες και οι χρηματοοικονομικές εταιρείες θα χάσουν το δικαίωμα του passport? Thank you very much, Maria. Okay. Για τις μεγάλες ερωτήσεις. Οπότε, τώρα οπωσδήποτε οικονομικά θα στοιχήσει και στην Ευρώπη και στην Βρετανία. Αν λάβαιναν υπόψη τους οικονομικούς λόγους, θα ψηφίσαν περισσότεροι για να μείνουν. Το είχαν καταλάβει και αυτοί που έκαναν την εκστρατεία για το Brexit, και ο Φαράζ και ο τώρα γείτονας μας Μπόρις Τζόνσον, γιατί βρίσκεται στη Λευκοσία σήμερα από ό,τι άκουσα. Και αντί να μπουν σε ένα διάλογο για τις οικονομικές επιπτώσεις τότε, αρνηθήκαν. Είπαν απλώς experts who believe them, they're always wrong. Αυτό είπαν και σταμάτησαν. Και ακόμα το λένε, ακόμα βλέπω στις εφημερίδες experts. Παρά το ότι έχουν και οι δύο χώρες οικονομικά προβλήματα, γιατί όπως είχα πιο πριν, η Βρετανία μετά το 2010 είχε τη χειρότερη απόδοση στην G7 μαζί με την Ιταλία, και η Ευρώπη έχει τη χειρότερη, σαν Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει τη χειρότερη απόδοση στην παγκόσμια οικονομία, αν πάρουμε τις μεγάλες οικονομίες, δηλαδή η Αμερική και η Κίνα. Μαζί οπωσδήποτε θα είχαν καλύτερη απόδοση παρά χωριστά. Δηλαδή εκεί που χρειαζόταν να κάνουν κάτι θετικό στις οικονομίες τους για ανάπτυξη και να κάνουν κάτι αρνητικό. Όταν πάμε πιο κάτω, γι' αυτό λέω υπάρχει κίνδυνος να γίνουν Sigma of Europe, και τώρα η Αγγλία προσπαθεί με κάθε τρόπο να βρει ένα νέο οικονομικό μοντέλο ανάπτυξης για να αποφύγει το μεγάλο κόστος. Μάλιστα ανήκω εγώ σε μια επιτροπή αρκετά σημαντική για να εισηγηθεί ένα νέο μοντέλο οικονομικής ανάπτυξης μετά το Brexit. Θα δούμε τι θα γίνει. Τώρα, για χρηματοπιστωτικό κέντρο, δεν είναι βέβαιο πως θα χάσουν το passport. Δηλαδή οι Άγγλοι θέλουν να κρατήσουν το passport για να μπορούν οι τράπεζες που είναι στην Αγγλία να δανειοδοτούν και να λαμβάνουν μέρος στην υπόλοιπη Ευρώπη σαν ευρωπαϊκές. Τώρα δεν ξέρουμε αν θα τους το επιτρέψουν. Δεν έχει πει κανένας τίποτε στην Ευρώπη πάνω σε αυτό. Αλλά οι hard Brexiters, δηλαδή ο Liam Fox για παράδειγμα που είναι στο Trade Ministry και ο David Davis, είπαν αν χάσουμε το passport, so be it, ας πούμε. Αυτό που με πείθει κάπως πως δεν θα είναι και τόσο σοβαρό αν το χάσουν είναι ότι η Σιγκαπούρη και το Χονγκ Κόνγκ είναι πολύ πετυχημένα χρηματοπιστωτικά κέντρα για ολόκληρη την παγκόσμια οικονομία. Η Νέα Υόρκη είναι το πιο μεγάλο ακόμα που δεν έχουν το passport. Γιατί το Λονδίνο το χρειάζεται? Είναι αντίστοιχο των άλλων. Καταλάβετε, δηλαδή αν έχει το passport οπωσδήποτε θα του βγει σε καλό. Αλλά και να μην το έχει, δεν νομίζω να είναι τόσο καταστρεπτικό που να φύγουν. Δηλαδή θα φύγουμε, πού θα πάμε? Πάμε στη Φραγκφούρτη? Θα είναι πολύ χειρότερα. Δηλαδή μια τράπεζα, αν ήμουν τραπεζίτης,
Πολλοί θα προτιμούσαν να βρίσκομαι στο Λονδίνο ή στο Χονγκ Κονγκ, Σιγκαπούρη, χωρίς το ευρωπαϊκό διαβατήριο, παρά στη Παρίσι, στη Φραγκφούρτη με το ευρωπαϊκό διαβατήριο. Γιατί είναι τόσοι πολλοί περιορισμοί που θα τους επιβάλλουν σιγά σιγά οι Γερμανικοί Γάλλοι. Άλλες ερωτήσεις? Το όνομα σας? Εγώ αναγνωρίζω στο Χάρος. Αφού η ιδέα της Ευρώπης είναι βασισμένη πάνω στην ελευθερία μετακίνησης ανθρώπων, αναφέρατε στη διάλεξή σας ότι αυτή η πολιτική είναι λανθασμένη όσον αφήνει εργατικό προσωπικό από χώρες χαμηλότερου βιωτικού επίπεδου. Ποια πολιτική θα προτείνετε εσείς για να μειωθεί αυτό το χάσμα? Thank you very much, κύριε Θεοχάρους. Άλλη ερώτηση? Ο κύριος. Σε συνέχεια της... Το όνομα σας? Θεοδωρός εδώ. Σε συνέχεια της απάντησης για την Αγγλία, θα ήθελα να ρωτήσω την πρόβλεψη σας πού θα πάει το μιας Αγγλίας. Δηλαδή, τώρα έχει 5% employment, πάει σίγουρα σχετικά καλά, ασχέτως ότι ήταν πιο καλή η ανάπτυξη της. Πώς την βλέπετε να πηγαίνει? Thank you, κύριε Θεοδωρό. Τώρα, η ελεύθερη διακίνηση λέγεται τι να γίνει τώρα που υπάρχουν πολλοί ξένοι στην κάθε χώρα της Ευρώπης. Είναι οπωσδήποτε να μην τους στείλουν πίσω, ας πούμε, τους που ήδη έχουν πάει, διότι έχουν πάει με σκοπό να μείνουν όσο αποφασίσαν ήδη με βάση τα δεδομένα που υπήρχαν τότε. Αλλά για νέα μετανάστευση μπορούν να βάλουν περιορισμούς. Δηλαδή, εγώ θα βάζα περιορισμούς όχι απόλυτους, αλλά περιορισμούς που να συνδέονται στη διαφορά βιωτικού επίπεδου. Δηλαδή, να πούν ότι μια χώρα μπορεί να έχει ελεύθερη διακίνηση εργατικού δυναμικού όταν φτάσει στο 80-85% του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι όταν βρίσκεται στο 40%, ας πούμε. Γιατί η ελεύθερη διακίνηση οπωσδήποτε βοηθά. Οι περιορισμοί έχουν κάποιο οικονομικό κόστος πάντα, αλλά βοηθά όταν υπάρχει μια συνοχή. Δηλαδή, αν πάρουμε την Αγγλία και την Πολωνία, να υπάρχει ελεύθερη διακίνηση μεταξύ Αγγλίας και Πολωνίας, όση και να είναι η διαφορά. Αν οι Εγγλέζοι σκέφτονται σαν Πολωνοί και οι Πολωνοί σαν Εγγλέζοι, δηλαδή αν είμαστε το ίδιο έθνος, ας πούμε, θα βοηθήσει οπωσδήποτε, όπως έγινε στη Γερμανία στο κάτω-κάτω, όταν μπήκε η Ανατολική Γερμανία. Κανένας δεν παραπονήθηκε, γιατί ήταν Γερμανοί όλοι. Η ανάπτυξη της Γερμανίας βοηθήθηκε πολύ από την Ένωση Ανατολικής και Δυτικής Γερμανίας. Αλλά όταν δεν ανήκεις στο ίδιο έθνος, δηλαδή δεν αισθάνεται κάποιος πρώτα Ευρωπαίος και μετά την δική του καταγωγή. Δηλαδή, όταν ρωτήσεις κάποιον, λέει είμαι πρώτος Έλληνας και μετά Ευρωπαίος ή πρώτος Άγγλος και μετά Ευρωπαίος. Τότε δεν είναι κάτι που βοηθά, λαμβάνοντας υπόψη για τις πολιτικές επιπτώσεις. Αλλά όταν είναι πιο κοντά το επίπεδο ζωής του, οπωσδήποτε δεν επηρεάζει και θα τραβήσει η μετανάστευση, θα τραβήσει ανθρώπους που είναι εξειδικευμένοι σε κάτι που κάνει μια χώρα, αλλά όχι άλλη, δηλαδή θα γίνει κάτι mutual exchange, ας πούμε. Όσοι πάνε προς μια κατεύθυνση, θα πάνε και προς την άλλη. Τώρα, πού θα πάει η Αγγλία, αυτό κανένας δεν μπορεί να το ξέρει, γι' αυτό υπάρχει τεράστια αβεβαιότητα, όπως είπε και ο Υπουργός Οικονομικών, που ήταν πολύ καλή ομιλία, δηλαδή, κατά κρύβεια, παραδόξως. Δηλαδή, έχει δεκαετία να μου αρέσει η ομιλία Υπουργού Οικονομικών της Αγγλίας, από τότε που μίλησε ο Gordon Brown, ο οποίος πιστεύω ήταν καλός Υπουργός Οικονομικών. Γιατί δεν ξέρουμε τι συμφωνίες θα γίνουν, θα εξαρτηθεί πολύ από τις συμφωνίες. Σαν αποτέλεσμα αυτού είναι ότι πολλές από τις επενδύσεις που γίνονται τώρα στην Αγγλία και από τις θέσεις εργασίας που ανοίγουν είναι προσωρινές. Δηλαδή, οι πιο πολλές θέσεις εργασίας που άνοιξαν τώρα και έχουν ρίξει την ανεργία κάτω στο 5% είναι είτε προσωρινές είτε έχουν ειδικά
ειδικούς θεσμούς μέσα, το zero hours όπως λένε, δηλαδή σου δίνω συμβόλαιο να εργαστείς σαν υπάλληλος μου, αλλά μπορώ να σου πω πως αυτή την εβδομάδα οι ώρες σου θα είναι 0, zero hours, χωρίς πληρωμή. Που είναι λες και δεν εργάζεσαι, αλλά κρατάς συμβόλαιο εκεί. Το οποίο χρησιμοποιούσαν οι Αμερικάνοι δηλαδή πιο παλιά, λεγόταν temporary layoff. Δεν είναι μόνιμες θέσεις και κυρίως δεν είναι θέσεις που έχουν μετεκπαίδευση μέσα, νέα τεχνολογία. Γι' αυτό οπωσδήποτε αυτό θα τους στοιχήσει, θα πάμε προς το πίσω. Thank you, κύριε Πισαρίδη. Άλλες ερωτήσεις? Ο κύριος εδώ. Παναγιώτης. Χριστίας. Μια ίσως αφελής ερώτηση. Πόσο βέβαιο και δεδομένο είναι το Brexit? Thank you. Άλλη ερώτηση. Χαράμπος. Έλα Χαράλαμπε. Όπως ξέρουμε στο Ηνωμένο Βασίλειο είναι ενταγμένη και η Σκωτία και νομίζω είναι και η Ουαλία. Πώς αυτό πρόκειται να επηρεάσει και αυτές τις δύο χώρες, διότι πριν από το δημοψήφισμα για τον Brexit, η Σκωτία είχε ψηφίσει να παραμείνει στο Ηνωμένο Βασίλειο και νομίζω ένας σημαντικός λόγος ήταν το ότι ήταν ενταγμένο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Thank you, Χαράλαμπε. Το πόσο βέβαιο είναι, από ό,τι λένε οι πολιτικοί, είναι βέβαιο 100% πως θα γίνει Brexit. Για να μην γίνει Brexit θα πρέπει να γίνουν νέες εκλογές, θα πρέπει ένας πολιτικός να βγει να πει εγώ είμαι εναντίον του Brexit γιατί όταν έγινε η εκστρατεία δεν μας είχαν πει ακριβώς με τι όρους θα βγαίναμε και αν με ψηφίσετε εμένα θα κάνω δημοψήφισμα με βάση τους νέους όρους που έχουμε διαπραγματευτεί. Αυτό μόνο το εργατικό κόμμα θα μπορούσε να το κάνει, αλλά δυστυχώς όχι με το Κόρμπιν. Οπότε όσο είναι ο Κόρμπιν στην εξουσία, πιστεύω πως το Brexit είναι 100% πως θα γίνει. Εάν είχε ένα καλύτερο όνομα ο Blair ή ένας από τους Blairites, ας πούμε, κυρίως ο Τσουκαουμούμα, ο οποίος είναι πολύ καλά, πιστεύω πως θα είναι τους καλύτερους πρωθυπουργούς στην Αγγλία αν τα καταφέρει, ο βουλευτής του Στρέθαμ. Αν μπορούσαν αυτοί να βγουν αρχηγοί του κόμματος, πιστεύω πως μπορούσε κάτι να γίνει. Κυρίως τώρα που τους έδωσε ένα άνοιγμα το ανώτατο δικαστήριο, μήπως πρέπει να γίνει ψήφο στη Βουλή. Εγώ αν ήμουν, αυτό μου πιστεύω, αν ήμουν αρχηγός του Εργατικού Κόμματος, ας πούμε, θα έλεγα εντάξει να διαπραγματευτούμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα, ότι όσο πιο καλύτερα μπορούμε, και αφού πάρουμε ένα πακέτο για σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, να πω στη Βουλή ότι αυτό είναι τόσο σημαντικό για το μέλλον της Αγγλίας, που δεν θέλω εγώ σαν βουλευτής να αναλάβω την πρωτοβουλία, σαν πολιτικό κόμμα, να αναλάβω την ευθύνη μάλλον της ψήφου. Προτιμώ η ψήφος να γίνει με ένα δημοψήφισμα πάνω στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Αυτό είναι που θέλετε για Brexit ή όχι? Και να γίνει. Τότε θα μπορούσε να γίνει. Αλλά για να γίνει η συντηρητική αποκλείεται να το κάνω. Διότι αυτοί ξεκινήσαν το πρώτο δημοψήφισμα. Μόνο οι εργατικοί θα μπορούσαν να το κάνουν. Διότι η Λίμπερα είναι πολύ μικρή. Η Λίμπερα θέλουν να το κάνουν, αλλά είναι πολύ μικρό κόμμα. Αλλά ο Κόρμπιν αποκλείεται να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν έχει την ικανότητα να είναι ο μεγάλος αρχηγός αντιπολίτευσης. Αυτή που μπορεί να το κάνει, είναι σχετίζεται με τη δεύτερη ερώτηση, είναι η Νίκολα Στέρτζον των Σκοτσέζων, η οποία θέλει να το κάνει, αλλά δεν έχει δύναμη εκτός Σκωτίας. Οπότε μπορεί να το αναγκάσει, μπορεί να το φέρει στη Σκωτία μόνο. Δηλαδή να πάει στους Σκοτσέζους βουλευτές όλους και να τους πει αυτό το πακέτο το οποίο έχει διαπραγματευτεί η Μέη, χωρίς να έχει μέσα κανέναν από το Scottish Nationalist Party, δεν μας αρέσει εμάς. Γι' αυτό να κάνουμε ένα δημοψήφισμα κατά πόσο το θέλουμε ή όχι. Και αν πουν όχι, μετά θα κάνουν δημοψήφισμα κατά πόσο θα μείνουν στον Ηνωμένο Βασίλειο. Τώρα η άλλη χώρα που έχει προβλήματα δεν είναι η Ουαλία, είναι η Ιρλανδία. Η Ουαλία είναι Αγγλία σχεδόν. Η Ιρλανδία έχει μεγάλο πρόβλημα γιατί εάν
εάν γίνει ένα hard Brexit, δηλαδή αν βγει από την ενιαία αγορά, αμέσως θα γίνουν σύνορα μεταξύ Βόρειας και Νότιας Ιρλανδίας. Η Ιρλανδία αποκλείεται να δεχτούν σύνορα μεταξύ των δύο Ιρλανδίων. Δηλαδή το Black Friday Agreement που έκανε ο Blair τότε δεν επιτρέπει σύνορα. Είναι αυτό που έλεγα, αν δεν έμπαινε η Δεκέλια, ας πούμε, στην ενιαία αγορά, θα είχαμε σύνορα μεταξύ Δεκέλιας και Λάρνακας. Πώς μου δεν δουλεύει αυτό το σύστημα. Thank you, κύριε Βεσσέδη. Χάρης. Χρήση, ακολουθώντας το ερώτημα το προηγούμενο, έχω την εντύπωση ότι όταν ενεργοποιείται το άρθρο 50, η διαδικασία είναι αναντίστρεπτη. Ναι. Τούτο σημαίνει ότι στο τέλος της διετίας, με τους καλύτερους ιονούς, ακόμα και αν συμφωνηθεί ένα πακέτο διαζυγίου, αυτό είναι άνευ σημασίας να τεθεί σε δημοψήφισμα, εφόσον η διαδικασία είναι αναντίστρεπτη. Ναι. Άρα, κατά συνέπεια, και ο Μπλερ, ο Κόρμπιν, ο Χίψη, αρχηγός του Εργατικού Κόμματος ή οι Liberals, αν υποθέσουμε ότι είναι σε πρώτο κόμμα, ακόμα και αυτοί να θέλουν να το θέσουν σε δημοψήφισμα, είναι άνευ περιεχομένου. Ναι. Αυτό ακριβώς είχα πει σε κάποιο... Χτες που ήμουν πριν 2-3 μέρες ήμουν σε μια συνάντηση που κάποιος επέμενε, έλεγε σε κάποιο μέρος του Εργατικού Κόμματος. Εσείς φταίτε για όλα, εσείς πρέπει να ξεκινήσετε να πείτε τώρα πως δεν θα δεχτείτε, θα κάνουμε δημοψήφισμα, να το κάνετε, και της λέει δεν μπορούμε, και της λέω μα είναι άσχετο, της λέω αν τον Μάρτιο κάνει το άρθρο 50. Αυτό που πιστεύω είναι πως εάν αλλάξει η κυβέρνηση κατά τη διάρκεια των 2 χρόνων και η νέα κυβέρνηση πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν λάθος το triggering of 50, θα πρέπει να γίνει ψήφος, αλλά πιστεύουμε ότι οι άλλοι 27 ίσως ψηφίσουν εντάξει, βγαίνετε πίσω. Ναι, αλλά ένας χρειάζεται να ψηφίσει με βέτο και μετά χαλάνε όλα. Και αν είναι η Λεπέν, οπωσδήποτε θα φέρει βέτο. Ναι, το όνομα σας. Άγγελος Μακρύς. Πώς είναι ακρίβεια μπορεί να υπολογιστεί το κόστος στο ΑΕΠ της αγγλικής οικονομίας, με δεδομένο ότι η Αττέ είναι γνωστή ως χρηματοπιστωτικό κέντρο και μεγάλες εταιρείες του City χρηματοδότησαν αυτούς που στήριζαν το Brexit με σκοπό και μόνο να κάνουν την Αττέ όπως το Σιγκαπούρη και το Κόμμα. Και με δεδομένο ότι είναι γνωστό ότι τα χρήματα, τα οποία είναι μαύρα χρήματα, δεν θέλουν με κάποιο τρόπο να μπορέσουν να ξεκαθαρίσουν. Thank you, κύριε Μακρύ. Ο νεαρός, το όνομα σου. Κύριε Μακριά, είπατε ότι η μετανάστευση που χώρες με χαμηλό βιωτικό επίπεδο με το κούντιμα να ψηφίσουν Brexit. Τώρα με την τωρινή μετανάστευση που τη Μέση Ανατολή θα θεωρηθεί πάλι κούντιμα σε κάποιες χώρες να βγουν από την Ευρώπη. Ας πούμε, που επιβάλλαν στην Πολωνία να πιάσουν μετανάστες της Ανατολής και πάνε και θα δεχτούν αν επίεζαν παραπάνω, θα επίεζαν, ας πούμε, η χώρα να βγει, να ψηφίσει να βγει. Thank you, κύριε Κλάθους. Πάνω σε αυτό υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα. Γι' αυτό τα μόνα προγνωστικά που μπορούν να γίνουν είναι με βάση ορισμένα σενάρια. Δηλαδή, αν η Αγγλία έχει ακριβώς τις ίδιες σχέσεις όπως η Νορβηγία σήμερα, τι θα είναι το κόστος στην Αγγλία, και το βγάζουν περίπου 1,5%. Αν έχει τις ίδιες σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση όπως η Κίνα σήμερα, ποιο θα είναι το κόστος, το βγάζουν 6%. Αλλά υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα και μάλιστα το Office of Budget Responsibility, το τελευταίο forecast που έχει κάνει, έχει πει ότι εξαιτίας της αβεβαιότητας πρέπει να υπολογίσουμε πως θα στοιχήσει ακόμα περισσότερο στο προϋπολογισμό, και γι' αυτό το κατηγόρησαν οι εκτός, κυρίως νομίζω ο Liam Fox είπε more experts who are going to be wrong, ας πούμε, αντί να κοιτάξει πώς το έκανε. Υπάρχει αβεβαιότητα και γιατί δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουν, αλλά οπωσδήποτε μπορείς να έχεις ένα οικονομικό μοντέλο και να του βάλεις μέσα στοιχεία, να πεις ακριβώς τα ίδια που έχει η Ελβετία, η Νορβηγία ή η Τουρκία και να σου βγάλει ένα αποτέλεσμα. Και μόνο έτσι γίνονται τα προγνωστικά, αλλά οπωσδήποτε κανένα δεν είναι θετικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Δηλαδή, στην καλύτερη περίπτωση θα είναι πλην 1,4% που είχε βγάλει
ένας γαλλικός οίκος μάλιστα το είχε βάλει. Και η μετανάστευση. Η μετανάστευση, αυτό πιστεύω ναι, δηλαδή αυτό είναι το λάθος της Schengen, που είναι τόσο μεγάλη και υπάρχει ελεύθερη διακίνηση, και μάλιστα η Ουγγαρία επίλυσε να το κάνει με το μεταναστευτικό, χτίζοντας τείχο, βάζοντας φράχτη μεταξύ Ουγγαρίας και άλλων χωρών της Schengen. Δηλαδή δεν αποκλείεται μια χώρα σαν την Ουγγαρία να πει ακριβώς αυτό που είχε πει ο πρόεδρος, λέει it's not my problem, it's Germany's problem, να πει έτσι. Οπότε αν του πει αυτό, να πει then I don't want free movement with Germany, να βγει εκτός Schengen για να αποφύγει τη μετανάστευση από τρίτες χώρες, γιατί αν δεν είσαι στη Schengen μπορείς να περιορίσεις τρίτες χώρες, υπήκοους τρίτων χωρών να έρθουν στη χώρα σου. Αλλά αν είσαι μέσα στη Schengen δεν μπορείς. Γι' αυτό η Αγγλία δεν δέχεται ξένους, δεν δέχεται μετανάστες από τη Μέση Ανατολή, γιατί μπορεί να τους κόψει, να τους σταματήσει στο καλέ. Thank you, κύριε Πισαρίδη. Εγώ θέλω παραπάνω να στρέψουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά είναι τρία σκέλη ερώτηση. Βλέπουμε ότι πάει η Ιταλία, μπορεί να πάει πολύ πιθανό και με το ψήφισμα της Κυριακής να πάει προς έξω. Μπορεί να κερδίσει ο Ρέντζι φυσικά. Υποθέτουμε ότι χάνει ο Ρέντζι και η Ιταλία πιάνει μια πορεία εξόδου. Στη στιγμή που πατάμε μια πολλά ιστορική αναδρομή που δείχνει ότι η Αγγλία ουσιαστικά πάντα ήταν κάπως πιο έξω από τις υπόλοιπες χώρες στην Ευρώπη. Δηλαδή ήταν στο ευρώ, είχε πάντα μια ιστορία εξόδου, δεν ήταν τόσο συνδεδεμένη τέλος πάντων με την Ευρώπη όπως χώρες όπως η Ιταλία. Θεωρείτε αν μπορούμε να βάλουμε στην ίδια εγκλήματα έναν Brexit με μια εξόδο της Ιταλίας? Ποιο από τα πιο και από τις πιο εξόδους είναι να γίνουν περισσότεροι, ουσιαστικά τις περισσότερες συνέχειες στην Ευρώπη? Το δεύτερο σκέλος... Θα μείνουμε εδώ, Ραφαήλ, να πάρουμε ακόμα μια ερώτηση. Η τελευταία ερώτηση, ο... Έλα, Χρήστο. Κύριε Πισαρίδη, για την Ευρωζώνη είναι ότι οι απόψεις διχάζονται. Συμφωνείτε με την άποψη του Στίκλιτ για ένα πιο ευέλικτο ευρώ μεταξύ των χωρών της Ευρώπης? Thank you, Χρήστο. Οπωσδήποτε η Ιταλία θα είναι πολύ χειρότερες οι επιπτώσεις. Δηλαδή δεν πιστεύω να μπορέσει να βγει η Ιταλία χωρίς να διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ιταλία ήταν από τις πρώτες 6 χώρες. Η συνθήκη της Ρώμης είναι η πρώτη συνθήκη της ΕΟΚ. Υπάρχουν πάρα πολλοί Ιταλοί σε πολύ σημαντικές θέσεις, δηλαδή εκτός από Γερμανία και Γαλλία είναι η Ιταλία που έχουν συζητήσει. Πολλοί Ιταλοί ήταν πρόεδροι της Επιτροπής, ο Τράγκη στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα είναι Ιταλός. Δεν νομίζω η Ευρωπαϊκή Ένωση να επιζήσει χωρίς την Ιταλία, αλλά και οι Ιταλοί δεν θέλουν να διαλύσουν η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή δεν πιστεύω πως θα βγουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση έστω αν χάσει ο Ρέντζι τη ψήφο. Οι Ιταλοί πάντα είχαν ασταθεί η κυβέρνηση. Θα περάσουν χρόνια αστάθειας, θα πάμε προς τα πίσω κι άλλο και θα συνεχίσουν. Αλλά οπωσδήποτε χρειάζεται μεταρρύθμιση στις σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή δεν μπορεί να συνεχίσει όπως είναι. Είναι αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, kick the bucket down the road and hope for the best. Πόσο να κλωτσά, ας πούμε. Στίκλιτς. Με το Στίκλιτς συμφωνώ. Με το Στίκλιτς συμφωνώ σε όλα που λέει, εκτός από αυτά που λέει για την Ελλάδα. Την οποία πιστεύω δεν έχει μελετήσει πολύ καλά. Αλλά κάποτε κάναμε και μαζί μια εισήγηση στο World Economic Forum, στο Davos, για πιο μεγαλύτερη ευελιξία, αλλά όχι όπως ήταν το ERM πιο παλιά, αλλά ίσως 2 νομίσματα ή 3, νότος και βορράς και τέτοια. Αλλά για την Ελλάδα μην το ακούτε, γιατί είναι φίλος του Παπανδρέου. Καταλάβετε που παίρνει τις ιδέες για την Ελλάδα.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Πισαρίδη. Είναι πάντοτε μεγάλη μας τιμή που σας έχουμε πάντοτε εδώ μαζί μας. Η παρουσίαση ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ διαφωτιστική. Επίσης σας ευχαριστούμε όλους εσάς που πάντοτε ανταποκρίνεστε και είσαστε πάντοτε εδώ δίπλα μας. Να ευχαριστήσουμε επίσης το μέγα χορηγό μας, την RCB Bank, και επίσης το χορηγό επικοινωνίας, ειδικές εκδόσεις και καθημερινή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε ένα cocktail party και αν έχετε οποιασδήποτε άλλες ερωτήσεις, ο κύριος Πισαρίδης πολύ ευχαρίστω να τις απαντήσει. Σας ευχαριστούμε πολύ.